Σε καλεί ο Σεφερλής. Ναι. Εντάξει. Θα πας. Ή δεν θα πας. Και το λέω με το σκεπτικό ότι κατηγορείται ο Μάρκος ότι δεν ξέρει να κάνει συνεντεύξεις. Δεν ξέρω αν κατηγορείται να κάνει συνεντεύξεις. Κατηγορείται. Υπάρχει μια παραφιλολογία. Σύμφωνα. Κοίταξε να δεις. Ο Μάρκος κάνει το θέατρο και γενικά η τέχνη, ας πούμε, κτλ. Έχει διάφορες εκφράσεις και εκφάνσεις κτλ. Δεν είναι ότι αυτό που κάνω εγώ ή αυτό που κάνει εκείνος ή αυτό που κάνει ο άλλος. Κάθε ένας κάνει κάτι διαφορετικό. Αυτό λοιπόν το πράγμα το οποίο κάνει ο Μάρκος έχει μία πήχηση συγκλονιστική. Δηλαδή δεν γεμίζει ένα δελφινάριο 3.000 άνθρωποι τυχαία. Κάτι συμβαίνει. Κάπου απευθύνεται, κάπου ακουμπάει. Κατά συνέπεια αυτό είναι ένα θέμα. Αυτό το εκτίμησε τα κανάλια ότι λειτουργεί και ότι αν σε μια πρωινή εκπομπή κάνει μια παρουσίαση μπορεί να λειτουργήσει. Γιατί μην γελιόμαστε τώρα, επιχείρηση είναι έτσι και προσπαθώ να κάνω τη δουλειά. Εννοείται. Ωραία. Μέσα σε αυτή την ιστορία λοιπόν, όπως πηγαίνουμε σε διάφορα κανάλια και λέμε για τη δουλειά μας, παράλληλα κάνετε και εσείς την εργασία σας, γιατί τώρα χέρι είναι διτάλο, μην κρυβόμαστε έτσι. Εννοείται. Ακριβώς. Είναι ένα κανάλι που το βλέπει πάρα πολλοί κόσμος και εάν έχω να πω κάτι για τη δουλειά μου ή αν κάτι έχω να πω, βεβαίως θα τα συζητήσω από τη στιγμή που θα καλέσω. Στο λέω με ποιος. Αν δεν ξέρω να κάνει συνέντευξη, ξέρω εγώ, θα το πω.